Welcome to the Learn Greek with Short Stories series. Listen, read along, and learn Greek naturally through stories. You can find the link to this ebook in the description below. Πάμε! Μία πεινασμένη τουρίστρια. Η Έμα είναι από τον Καναδά. Βρίσκεται στην Ελλάδα για διακοπές. Μετά από μία μεγάλη βόλτα στην πόλη, πεινάει πολύ. Περπατά σε έναν μικρό δρόμο και βλέπει μία όμορφη ταβέρνα. Έξω υπάρχουν λουλούδια και μικρά τραπέζια. Η ταβέρνα φαίνεται πολύ φιλόξενη. Η Έμα χαμογελά και μπαίνει μέσα. Ένας σερβιτόρος την καλωσορίζει. «Καλησπέρα, καλώς ήρθατε». «Καλησπέρα», απαντάει η Έμα. Ο σερβιτόρος της δείχνει ένα τραπέζι κοντά στο παράθυρο. Η Έμα κάθεται και κοιτάζει γύρω της. Μυρίζει νόστιμο φαγητό και ακούει απαλή ελληνική μουσική. Είναι χαρούμενη. Θέλει να δοκιμάσει αληθινό ελληνικό φαγητό για πρώτη φορά. Η Έμα ανοίγει τον κατάλογο και αρχίζει να τον διαβάζει. Υπάρχουν πολλές επιλογές. Βλέπει σαλάτες, ψάρια, κρέας και επιδόρπια. Μερικά ονόματα είναι γνωστά, ενώ άλλα είναι καινούρια για εκείνη. Θέλει να δοκιμάσει κάτι ελληνικό. Κοιτάζει προσεκτικά το μενού. Χωριάτικη σαλάτα διαβάζει. Μουσακάς διαβάζει ξανά. Τζατζίκι και σουβλάκι. Όλα φαίνονται νόστιμα. Ο σερβιτόρος επιστρέφει στο τραπέζι. «Χρειάζεστε βοήθεια?» ρωτά. «Ναι, παρακαλώ», απαντάει η Έμα. «Είναι η πρώτη μου φορά στην Ελλάδα». «Τότε πρέπει να δοκιμάσετε τη χωριάτικη σαλάτα και τον μουσακά». «Σας ευχαριστώ πολύ», λέει η Έμα. «Αυτά φαίνεται σαν μια πολύ καλή επιλογή». Ο σερβιτόρος χαμογελά και απομακρύνεται. Λίγα λεπτά αργότερα ο σερβιτόρος γυρνάει με το φαγητό της. Τοποθετεί την χωριάτικη σαλάτα και τον μουσακά στο τραπέζι. «Καλή όρεξη», λέει. «Ευχαριστώ πολύ», απαντάει η Έμα. Η Έμα κοιτάζει το φαγητό της. Η σαλάτα έχει ντομάτες, αγκούρι, ελιές και ένα μεγάλο κομμάτι φέτα. Παίρνει την πρώτη μπουκιά. «Είναι υπέροχη», λέει. Στη συνέχεια δοκιμάζει τον μουσακά. Είναι ζεστός και πολύ νόστιμος. Δεν έχει ξαναδοκιμάσει κάτι παρόμοιο. Κάθε μπουκιά είναι καλύτερη από την προηγούμενη. Η Έμα απολαμβάνει το γεύμα της όταν ο σερβιτόρος πηγαίνει στο τραπέζι της. «Όλα είναι καλά?» ρωτά. «Ναι, είναι όλα πολύ νόστιμα», απαντάει η Έμα. «Χαίρομαι που σας αρέσουν». Η Έμα πίνει λίγο νερό και κοιτάζει τον σερβιτόρο. «Ποιο είναι το αγαπημένο σας ελληνικό φαγητό?» Ο σερβιτόρος σκέφτεται για λίγο. «Μου αρέσουν πολύ τα ντολμαδάκια», λέει. «Δεν τα έχω δοκιμάσει ποτέ», απαντάει η Έμα. «Τότε πρέπει να τα δοκιμάσετε την επόμενη φορά». «Καλή ιδέα», λέει η Έμα. Η Έμα έχει σχεδόν τελειώσει το γεύμα της όταν ο σερβιτόρος επιστρέφει. «Θα θέλατε επιδόρπιο?» ρωτά. Η Έμα κοιτάζει τον κατάλογο. Υπάρχουν πολλές επιλογές. Βλέπει παγωτό, κέικ και μπακλαβά. «Τι είναι ο μπακλαβάς?» ρωτά. «Είναι ένα παραδοσιακό ελληνικό γλυκό με μέλι και ξηρούς καρπούς», εξηγεί ο σερβιτόρος. «Ακούγεται νόστιμο», λέει η Έμα. «Θα ήθελα έναν μπακλαβά, παρακαλώ». «Βεβαίως», απαντά ο σερβιτόρος. Λίγα λεπτά αργότερα φέρνει το γλυκό. Η Έμα δοκιμάζει μια μικρή μπουκιά. Είναι γλυκός και τραγανός. Της αρέσει πολύ. «Είναι φανταστικό», λέει.
Η Έμα τελειώνει το γλυκό της και πίνει την τελευταία γουλιά νερό. Το γεύμα ήταν εξαιρετικό. Λίγα λεπτά αργότερα ο σερβιτόρος περνά κοντά στο τραπέζι της. «Τον λογαριασμό παρακαλώ», λέει η Έμα. «Βεβαίως», απαντά ο σερβιτόρος. Μετά από λίγο φέρνει τον λογαριασμό. Η Έμα τον κοιτάζει. «Μπορώ να πληρώσω με κάρτα?» ρωτά. «Ναι, φυσικά», λέει ο σερβιτόρος. Η Έμα βγάζει την κάρτα της και πληρώνει. «Ευχαριστώ πολύ», λέει. «Εγώ σας ευχαριστώ. Να έχετε ένα όμορφο βράδυ». Η Έμα σηκώνεται από το τραπέζι. Πριν φύγει, ρίχνει μία τελευταία ματιά στην ταβέρνα και βγαίνει στον δρόμο. Η Έμα επιστρέφει στο ξενοδοχείο της. Ήταν μία όμορφη βραδιά. Μπαίνει στο δωμάτιό της και ξαπλώνει στο κρεβάτι. Είναι κουρασμένη αλλά χορτάτη από το πολύ φαγητό. Λίγο αργότερα κλείνει τα μάτια της και κοιμάται. Thanks for listening. If you enjoyed this story, check out the rest of the Learn Greek with Short Stories series. See you in the next story. Γεια σας!